Θέλαμε να σας ενημερώσουμε πως το βίντεο δεν έχει καμία ενέργεια επιθετικού χαρακτήρα προς το Δήμο. Απλά μεταφέρει ένα κοινωνικό μήνυμα προς όλους εσάς. Άγγελε, έλα εδώ. Έλα εδώ, κοίτα το σταυρό. Κοίτα εδώ τα παιδιά. Ναι. Κοίτα το απόγονό μας. Ο Κυριάκος έχει έρθει από τη μακρινή Ηλία. Οι λόγοι που έχει φτάσει εδώ και είναι αρκετούς μήνες, με υπερηφάνεια δική του δεν θέλησε να μας τους εξηγήσει. Πιστός στη θρησκεία του, συνεχώς βλέπουμε γυρνώντας γύρω από την βίλα του φτωχού, όπως αναφέρουμε, σταυρούς, εικόνες και διάφορα άλλα, ίσως κατεστραμμένα σε πολλές πλευρές αγαθά. Ο ίδιος μας είπε δεν ζητάει τίποτα, θέλει μόνο την υγεία του και εύχεται σε όλους χρόνια πολλά. Υγεία, καλή χρονιά, σε όλο το σύμπαν του, όλων των εποχών, καλές γιορτές και υγεία, η πίστη στον εαυτό μας.